Κάτω από τον λαμπερό ουρανό της Σαντορίνης, ανάμεσα στα σκαλισμένα στον βράχο σπίτια, άνθησε μια αγάπη σαν το αιγαιοπελαγίτικο ηλιοβασίλεμα. Η Άννα, μια νεαρή αρχαιολόγος με μάτια γεμάτα περιέργεια και πνεύμα τόσο ελεύθερο όσο ο αέρας, έσκαβε για κρυμμένα μυστικά της ιστορίας. Ο Νίκος, ένας καπετάνιος με βλέμμα θαλασσινό και καρδιά τόσο ζεστή όσο ο ήλιος, την είδε να καθαρίζει ένα αρχαίο αγγείο. Το πνεύμα της τον μαγνήτησε σαν η σιρήνα του Αιγαίου. Εκείνη την ημέρα, ξεκίνησε μια φιλία δυνατή σαν τα κρυσφύγετα του νησιού. Εξερευνούσαν μαζί τα μονοπάτια, μοιράζονταν μυστικά κάτω από τα αστέρια και γελούσαν με τα αστεία των γαϊδούρων. Η Άννα είδε το παρελθόν να ζωντανεύει σε κάθε ιστορία του Νίκου, με τα λόγια του να ξετυλίγουν το μυστήριο του νησιού σαν αρχαίο κείμενο. Ο Νίκος ανακάλυψε την περιπέτεια μέσα από τα μάτια της, εμπνευσμένος από την ασταμάτητη εξερεύνησή της. Ωστόσο, η μοίρα είχε άλλα σχέδια. Η Άννα έπρεπε να συνεχίσει την αναζήτησή της σε άλλες γωνιές του κόσμου. Ο Νίκος δεν μπορούσε να εγκαταλείψει τη θάλασσα, το σπίτι του. Ο αποχωρισμός τους ήταν σιωπή βαθιά σαν το βυθό και υποσχέσεις γραμμένες σε κοχύλια. Τα χρόνια πέρασαν, γεμάτα με νοσταλγία και ανεξερεύνητες γωνιές. Μια μέρα, η Άννα βρέθηκε μπροστά σε ένα αρχαίο χάρτη που απεικόνιζε ένα νησί με ηφαίστεια. Στο πίσω μέρος, μια επιγραφή έγραφε: «Σ' αγαπώ, πάντα δικό σου, Νίκος». Με δάκρυα χαράς, η Άννα πήρε το πρώτο πλοίο για τη Σαντορίνη. Ο Νίκος, με τα μαλλιά του ασημένια σαν ηφαιστειακή τέφρα, την περίμενε στο λιμάνι, κρατώντας ένα μικρό σκαμμένο βράχο, στο οποίο είχε χαράξει ένα αρχαίο αγγείο. Η αγάπη τους, σαν την ηφαιστειακή λάβα, είχε οριμάσει με τον χρόνο, πιο δυνατή, πιο διαρκής. Μαζί, συνέχισαν τα ταξίδια τους, ανακαλύπτοντας μυστικά του παρελθόντος και του παρόντος, με την περιπέτεια της θάλασσας και τη γοητεία της αρχαιολογίας να τους συντροφεύουν για πάντα.